Φίλοι και φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα σας διηγηθώ μια ιστορία. Είχαμε πάει με τον Γιώργο, το γορίλα, είχαμε πάει για ψάρεμα και με την Καρίνα, τη μαμά του, με τη βάρκα. Ο Γιώργος ήταν αυτός ο οποίος έβγαλε τα περισσότερα ψάρια. 4 λιτρίνια και πολλά μικρά φαγκροπουλάκια, τα οποία τα αφήναμε, τα απελευθερώναμε και τα αφήναμε. Η Καρίνα έβγαλε 1 λιτρίνι, αλλά ήταν το πιο μεγάλο από όλα. Εγώ έβγαλα κανένα 2 μικρούτσικα, δεν είχα μεγάλες επιτυχίες γιατί δεν αφιέρωσα και πολύ χρόνο, διότι δόλωνα την Καρίνα και τον Γιώργο συνέχεια. Με αποτέλεσμα... Και ο μπαμπάς δεν έπιασε ούτε ένα ψάρι γιατί αυτός κοιμόταν. Με αποτέλεσμα ο Γιώργος